Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ένα νέο επεισόδιο της εκπομπής Μαγειρικής. Γνωρίστε τις ομάδες μας. Αλλά σήμερα δεν είναι μια συνηθισμένη εκπομπή Μαγειρικής. Θα ανοίξετε τις ντουλάπες που βρίσκονται ακριβώς μπροστά σας. Ο ένας από εσάς δεν θα ακούει και ο άλλος δεν θα βλέπει. Μου πάει, Λέω μου πάει. Τι? Ωραία, αυτή τη φορά σίγουρα θα κερδίσουμε. Κόλλα 5. Ναι! Ouch! Συγγνώμη. Και η εκπομπή μαγειρικής μας ξεκινά αμέσως. Ήρθε η ώρα να μάθουμε ποιο θα είναι το πρώτο μας πιάτο. Τι είναι εκεί, δεν μπορώ να δω τίποτα. Μαγειρεύουμε ομελέτα! Γιατί φωνάζεις έτσι? Λέω πρέπει να μαγειρέψουμε ομελέτα! Ναι, το κατάλαβα! Δεν θέλεις να μου πεις τι μαγειρεύουμε? Ouch! Αυτή η νίκη θα είναι εύκολη. Ρόξι! Ρόξι! Τι! Δώσε μου αυγά! Τι θέλεις να σου δώσω? Αυγά! Αυγά! Κατάλαβα. Ορίστε, πάρε! Όχι! Θέλω αυγά! Κοτόπουλο! Τώρα! Εδώ! Άγιοι οι μαχηρές μου! Όχι κοτόπουλο! Αυγό! Κοτόπουλο, παιδί! Κοτόπουλο, παιδί! Κοτόπουλου! Αυγά! Έπρεπε να το πεις κατευθείαν. Επιτέλους! Τώρα χρειαζόμαστε γάλα. Αυτό είναι γάλα, ναι. Ωραία, ας υποθέσουμε ότι είναι. Τώρα το χτυπάμε! Ξέρω! Μη φωνάζεις! Φύγαμε! Το χέρι μου είναι στο μίξερ. Το χέρι σου είναι μέσα στο μίξερ! Το κατάλαβα! Φίλε, λερώθηκες! Εδώ πέρα! Πού? Έλα να το ενεργοποιήσω εγώ! Ωραία! Κόλλα 5! Ouch! Φίλε, πού είσαι? Στοπ! Έλα, καλύτερα να το κάνω εγώ. Καλά, εντάξει. Γιατί φωνάζεις έτσι? Ήρθε η ώρα της γευσηγνωσίας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την ομάδα των αγοριών. Δεδομένου ότι τερμάτισαν πρώτοι. Είμαστε άντρες! Δεν έχει σημασία. Καταπληκτικό, νόστιμο και τι υφή! Μπράβο σας, αγόρια! Είμαστε άντρες! Ό,τι πεις, Λένι. Είμαι ο Κένι! Δεν έχει σημασία. Και προχωράμε στην ομάδα των κοριτσιών.
Έχασε το μπέικον. Ναι, και την τοματούλα. Ένας πραγματικός σεφ χρειάζεται μόνο να δοκιμάσει ένα κομμάτι για να καταλάβει το πιάτο, αν είναι καλό ή όχι. Δεν είναι κακό, αλλά κάτι του λείπει. Για παράδειγμα ντομάτες. Και λίγο μπέικον. Και κερδίζουνε τα αγόρια! Είμαστε άντρες! Θα το χτυπήσω, θα το αφήσω να φύγει, θα το χτυπήσω! Απενεργοποίησε το, κλείσε. Και τα πάθη κορυφώνονται. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε το μαγείρεμα του δεύτερου πιάτου. Κένι, έκανες 2 τρύπες στα τα μάτια σου. Κένι, είσαι ιδιοφυΐα. Ήσυχα, θα σε ακούσουνε. Εντάξει, τώρα θα φτιάξουμε μια τούρτα ουράνιου τόξου. Δώσε μου τα ουρανοτοξένια κέικ. Τι? Τα κέικ. Ευχαριστώ. Πού θα πας χωρίς κρέμα? Τώρα χρειάζομαι μια σπάτουλα. Τι? Σπάτουλα! Λοιπόν, έχω κουραστεί με αυτό. Σπάτουλα! Ρόξι, βάλε τα ακουστικά σου. Παραβιάζεις τους κανόνες της πρόκλησης. Συγγνώμη! Αγόρια. Πολύ παράξενο. Είσαι πολύ καλός σε αυτό που κάνεις. Για τυφλός. Ήθαν, εσύ είσαι? Δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπεις τίποτα, έτσι Και αυτό εδώ τι είναι? Τα ματάκια μου! Δεν μπορώ να δω τίποτα! Έτσι έπρεπε να είναι. Κένι, είσαι καλά? Όχι, δεν είμαι καλά! Δεν βλέπω τίποτα! Ρώτησα αν είσαι καλά! Τι? Είσαι κουφός? Απομένει λίγο ακόμα, θα τα κάνω όλα μόνος μου. Ωραία βγήκε. Τι? Δεν το πέτυχα, Και τώρα ήρθε η ώρα της γευσηγνωσίας. Αυτή τη φορά θα ξεκινήσουμε με τα κοριτσάκια. Ενδιαφέρον. Ουράνιο τόξο από έξω και ουράνιο τόξο στο εσωτερικό. Σαν να έφαγα ουράνιο τόξο. Κορίτσια, μπράβο. Ναι! Και τι έχουνε τα οι άντρες μας? Μπράβο, παιδιά! Νομίζω ότι η τούρτα σας θα νικήσει ξεκάθαρα. Τι? Πραγματικά? Φυσικά και όχι. Θα κερδίσει η ομάδα των κοριτσιών, φυσικά. Ναι! Κυρίες και κύριοι, lady και gentlemen, ήρθε η ώρα
του αποφασιστικού μας γύρου. Είστε έτοιμοι? Ναι! Τι είπε? Εσείς είστε έτοιμοι? Τότε λοιπόν, εμείς αρχίζουμε! Και το επόμενο πιάτο... Τι ήταν αυτό? Ποιος το έκανε αυτό? Πέτυχα! Ναι, πέτυχες! Εντάξει, ηρεμία. Βάλτε το φαγητό στο τραπέζι και ας ανασάνουμε. Πόλεμος! Πόλεμος! Σταματήστε! Σταματήστε! Ήθαν! Κάλυψέ με! Τι? Χρειάζομαι λίγο χρόνο! Πετυχαίνω! Πετυχαίνω! Δεν αντέχω πια, Κένι! Σχεδόν τελείωσα! Αϊ! Μου κάνει! Για! Σταματήστε αυτή την παραφροσύνη! Στοπ! Κένι! Ήθαν! Τι συμβαίνει? Όχι! Ήθαν! Όχι! Εντάξει, σταματήστε! Έλα, σήκω! Εντάξει. Καταλαβαίνω σωστά ότι κανείς δεν ολοκλήρωσε την εργασία επειδή ξεκινήσατε να μάχεστε ο ένας εναντίον του άλλου. Και αυτό σημαίνει ότι βραβείο δεν θα υπάρξει. Περιμένετε ένα λεπτάκι. Εμείς έχουμε έτοιμη την πίτσα. Τι είναι εκεί? Έφτιαξαν πίτσα! Μα πώς κατάφερες να το κάνεις αυτό? Αυτό είναι όλο χάρη σε εσένα. Δεν ήταν όλα μάταια! Εγώ μπορώ να δοκιμάσω από την πίτσα σας. Ναι, φυσικά, σεφ. Είμαι έκπληκτος. Πώς καταφέρατε να μαγειρέψετε πίτσα υπό τέτοιες συνθήκες. Και ακόμα πιο έκπληκτος για το ότι είναι πραγματικά εκπληκτική. Και κερδίζει η ομάδα των αγοριών. Ναι! Ναι! Ναι, φίλε! Αυτή ήταν μια εκπομπή μαγειρικής, όπου κάθε επεισόδιό μας είναι απρόβλεπτο. Εγγραφείτε και κάντε like στο κανάλι μας. Και εμείς θα σας περιμένουμε για τα επόμενα επεισόδια.